Καλησπέρα σε όλους, είμαι η Δώρα από το freebets.gr και όπως κάθε μέρα, έτσι και σήμερα είμαστε μαζί για τις καλύτερες αποδόσεις του στοιχήματος. Συνεχίζουμε σήμερα με τη δεύτερη ημέρα της φάσης των 16 του Παγκοσμίου Κυπέλλου. Ξεκινάμε με την αναμέτρηση της Ολλανδίας κόντρα στο Μεξικό, από την οποία θα προκύψει η ομάδα που θα βρεθεί στο δρόμο της Ελλάδας ή της Κώστα Ρίκα. Η Ολλανδία κατέλαβε πανηγυρικά την πρώτη θέση στο δεύτερο όμιλο, συγκεντρώνοντας 9 βαθμούς. Από την άλλη, το Μεξικό τερμάτισε δεύτερο στο γκρουπ του, πίσω από τη Βραζιλία με συγκομιδή 7 βαθμών. Η φετινή Ολλανδία μοιάζει να είναι έτοιμη για το μεγάλο comeback, γι' αυτό και σαφέστατα έχει το προβάδισμα κόντρα στο πολύ καλό σύνολο του Ερέρα. Στοιχηματικά τώρα θα κρατήσουμε το over 2,5, το οποίο και βρίσκουμε σε απόδοση 2,14 στην OKBet. Επίσης, προτιμάμε το goal που πληρώνει στη VistaBet 1,83. Το πρόγραμμα της ημέρας ολοκληρώνεται με το παιχνίδι της εθνικής μας ομάδας κόντρα στην Κώστα Ρίκα. Οι διεθνείς μας προκρίθηκαν στους 16 του Παγκοσμίου Κυπέλλου στο παρά-1, επικρατώντας τις ακτής ελεφαντοστού με 2-1 την τελευταία αγωνιστική της φάσης των ομίλων. Στην αντίπερα όχθη, οι Κωσταρικανοί αποτελούν μεγάλη έκπληξη της διοργάνωσης, καθώς σε έναν όμιλο με Ιταλία, Αγγλία και Ουρουγουάη κατέλαβαν την πρώτη θέση όντας αίτητοι. Προγνωστικά για τον νικητή δεν χωράνε σε αυτή την αναμέτρηση, μιας και οι δύο ομάδες είναι πολύ κοντά στο επίπεδο δυναμικότητας. Λόγω του τρόπου του παιχνιδιού των δύο ομάδων θα κρατήσουμε το under 2,5 που πληρώνει 1,40 στη Sportingbet. Ολοκληρώνοντας, προτιμάμε και το no goal, το οποίο και συναντάμε σε απόδοση 1,90 στην OKBet. Είμαι η Δώρα από το freebets.gr. Καλή επιτυχία σε ό,τι παίξετε και μην ξεχνάτε στην ιστοσελίδα μας θα βρείτε μπόνους εγγραφής 100 ευρώ στην OKBet και VistaBet και 150 ευρώ στην OKBet. Καλή σας επιτυχία!